Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Μιχάλη μου, σήμερα θα κάνω το εξαιρετικό που σου αρέσει και εσένα, τιραμισού χωρίς αυγά. Απλό και εύκολο. Θα συνεχίσω με τα υλικά όπως να τα χρησιμοποιήσω. Θέλω μπισκότα σαβουαγιάρ. Θα χρειαστούμε 12 μπισκότα σαβουαγιάρ για τη βάση του πυρέξ μας και 14 για τη δεύτερη στρώση. Για τη δεύτερη. Συνολικά 26. Σύνολο. Το πυρέξ μου τούτον είναι 23 επί 28. Εδώ έχω ένα φλιτζάνι νέσκαφε. Είναι μία κουταλιά νέσκαφε, εγώ χρησιμοποίησα νέσκαφε, είναι 8 γραμμάρια και 250 ml ζεστό νερό για να κάνουμε νέσκαφε. Είναι με νερό, όχι μεγάλα. Και θα ρίξω μέσα και μια κουταλιά κονιάκ για να του δώσω άρωμα, αλλά θα το αφήσουμε να κρυώσει. Δεν θα το χρησιμοποιήσω ζεστό, γι' αυτό το έχω κάνει να είναι έτοιμο. Θα χτυπήσω 500 ml φρέσκα κρέμα μαζί με τη ζάχαρη 100 γραμμάρια, μισό ποτήρι, 5 κουταλιές και 2 βανίλιες. Φακελάκια βανίλια, 5 γραμμάρια το κάθε φακελάκι. Ναι. Μετά θα προσθέσω το τυρί κρέμα, είναι μια συσκευασία 300 γραμμάρια. Στο τέλος, φίλες μου, θα το πασπαλίσουμε με κακάο. Αυτά είναι τα υλικά και πάμε με την εκτέλεση. Θα βάλω και το κονιάκ μου, μια κουταλιά για να δώσω έναν άρωμα. Αν θέλετε βάλετε, αν θέλετε βάλετε, εγώ βάλω και μια κουταλιά. Και να αρχίσω να κάνω την κρεμούλα μου, γιατί νιώθω το λίγο ζεστούι, να το αφήσω χλιαρό, να κρυώσει και να δείτε πώς θα το χρησιμοποιήσω. Και πάμε. Εν τω μεταξύ, τα κρέμα από το ψυγείο, όπως και το cream cheese, να είναι κρύα. Να είναι κρύα. Απευθείας από το ψυγείο. Τούτα δεν θέλουν θερμοκρασία δωματίου, θέλουν να είναι από το ψυγείο, να χρησιμοποιηθούν για να έχει ωραία νυφή η κρέμα μας. Θέλει να χτυπηθεί με το μίξερ η κρέμα τούτη για να γίνει ωραία. Άρα όσοι δεν έχουν μίξερ, δύσκολο. Άρα τώρα θα προσθέσεις και τη ζάχαρη, τα 100 γραμμάρια. 5 κουταλιές. Μισό ποτήρι, 2 φακελάκια βανίλιας, 5 γραμμάρια το κάθε φακελάκι και θα τα χτυπήσεις να γίνουν σαν τη γη. Να γίνουν σαν το γιαούρτι, έτσι. Σαν γιαούρτι σφραγγιστό. Να γίνει σαν τη γη βασικά. Έτσι θα το χτυπήσουμε να πήξει, διότι αν χτυπήσεις πάρα πολλά την φρέσκα κρέμα, γίνεται σαν βούτυρο. Άρα είναι σημαντικό τούτο. Ναι, γίνεται βούτυρος. Άρα η επιτυχία είναι σε αυτές τις λεπτομέρειες. Ναι, τούτο, βασικά τώρα τούτο. Το χτύπημα. Το χτύπημα. Έχουμε σιγά, γιατί να μόνο το άμα πιέξει με πίξη, για να μην μας τα πετάει. Στέκει ωραία. Έτσι πρέπει. Κομμαλίο. Ναι, ελεγχόμαι. Εντάξει. Να μην την πήξω πολλά και να φτιάξει μια χαρά. Άρα τώρα φίλες μου, κρέμα τυριού. Μια συσκευασία, 300 γραμμάρια, πάει όλο. Πάει καλά, πάει καλά. Πάει καλά, λέει ο Μιχαλάκης μου. Και ωραίο τυρί. Οπότε το τρώεις. Τρώμε το λίγο. Είναι τα τυχερά του μάγειρα του. Να ενσωματωθούν να γίνει μια κρέμα μαζί. Πολλά ωραία κρέμα, πολλά ωραία γεύση της. Ανεβαστικό. Χτυπήθηκε. Τούτο ήταν μερικά δευτερόλεπτα δηλαδή. Μισό λεπτό δεν. Ναι, αλλά προτιμώ να λιάνει και ύστερα. Να μην κάνω καμιά ζημιά. Μάλιστα. Να με ξημαρίσω στους τόπους. Έχεις δίκιο. Σε ξέρεις καλύτερα. Είναι ωραία κρέμα πάντως. Έχεις εμπειρία. Μάλιστα, αυτό είναι. Έτσι, απαλά, προσεκτικά. Να μην λερώνουμε το μέρος, λέει η Λίζα. Πήρες όλη την κρέμα.
Σχεδόν όλη είναι κρέμα. Τώρα φίλες μου, θα βάλω μια κουταλιά σε κάθε μπισκότο. Έτσι θα τα βουτήσω μέσα, προτιμώ έτσι, για να μην μου κατεβάσει πολλά ζουμιά. Δεν θέλεις να λιώσουν τα μπισκότα. Όχι, προτιμούμε άρα έτσι. Μία κουταλιά στο καθένα. Είναι αρκετή. Έτσι το κάνω και είναι εξαιρετικό φίλες μου. Είναι η δική μου συνταγή. Όλες οι συνταγές της Ελίζας είναι επιτυχία. Διότι αν τα βουτήσεις μέσα μπορεί να τραβήσει πολύ και δεν το θέλουμε. Αυτό μπορεί να περισσέψει. Σε κάποιον να μείνει, να βάλουμε και στα άλλα τα μπισκότα. Ωραία, τώρα πάμε να βάλουμε τη μισή την κρέμα. μια χαρά, Λίζα, μια χαρά. Το που πάνω που πρέπει να στρώσει ωραία. Να έχει κρέμα. Το που πάνω πρέπει να στρώσει όμορφα, το είναι και κοφτή μας όσο στρώσει. Οπότε τώρα θα προσθέσουμε μπισκότα. Τώρα πάμε για τη δεύτερη στρώση. 14 τώρα. Άρα σύνολο 12 και 14 μπισκότα, 26. 26. Η συσκευασία έχει 24. 2 δωδεκάδες. Τώρα φίλες μου, να τα ραντίσω με το νεσκαφέ μου που έχω αρωματίσει με κονιάκ. Έτσι είναι απλό, η τέχνη είναι το χτύπημα της κρέμας. Της κρέμας. Ναι. Και από ό,τι είδα δεν θέλει πολύ χρόνο να τα χτυπάς. Όχι, θέλει. Είναι να γίνει σαν τίγη. Ωραία. Πάει. Έμεινε λίγο νέσκαφε. Θα την βάλω τόπους στο μπούς για να μπορώ να τη στρώσω. Ναι, ωραία. Αυτό είναι το γλυκό μας. Αυτό φίλες και φίλοι μου είναι το τυραμισού, το περιγόητο των τυραμισού. Το τυραμισού. Πάντως εμείς απολαμβάνουμε το. Μα πολλά ωραίο. Και χειμώνα πάει και καλοκαίρι πάει. Τώρα δεν μιλάμε και το πιάτο μας κοιτάμε. Και το γλυκό μας κοιτάμε. Την πιατέλα μου κοιτάω. Να την κάνεις όμορφη. Να της κάνεις και σχέδιο από πάνω. Είναι η έκπληξη φίλες μου. Ναι, ήταν πολλά ωραία. Η Λίζα είναι εξασκημένη και με τη σπάτουλα να τη κάνουμε και τον πογιατζή στο σπίτι. Ωραία. Άλλη σπάτουλα. Πάμε. Θα δώσουμε και σχήμα. Ζωγραφιά. Τώρα τι θα κάνεις? Θα βάλουμε το κακάο. Το κακάο φίλες και φίλοι μου μπορείτε να το βάλετε και τώρα. Εγώ προτιμώ τώρα, έχει μια ανακαταστασία που το βάλουμε, πέφτει έξω. Να το έχω έτοιμο την ώρα που μπορεί να το κεράσω. Προτιμώ να το βάλω τώρα. Να θέλουμε 2-3 κουταλιές. Δηλαδή μπορούν να το βάλουν και ακριβώς λίγο πριν να το κεράσουν. Ναι, αλλά εγώ νομίζω πολλά καλύτερα τώρα να το βάλουμε που η κρέμα μας είναι καμεντή κάποια γκρούστα και το βάζω τώρα. Και να μην τρέχεις την τελευταία στιγμή να ψάχνεις χώνεσαι το κακάο, να σου βγουν λίγο έξω, να λερώσεις τους τώρα, να λερωθεί λίγο η πιατέλα σου. Μια καταστασία τέλος πάντων. Θέλει προσοχή με λίγα λόγια. Θέλει προσοχή. Θέλει ησυχία. Οπότε τώρα που έχεις την άνεση χρόνου, προτιμάς να το βάλεις τώρα. Ακριβώς. Και βλέπεις, θέλει το κακάο του να καλυφθεί παντού. Έτσι μια μεγάλη κουταλιά, περίπου 8 γραμμάρια, να τη θέλετε. Και βλέπεις, άντε να έχεις να κεράσεις και εκείνη την ώρα να τρέχεις να καβάλεις το... εγώ το θεωρώ το βρίσκω πιο εύκολο. Και άμα έχεις και κόσμο... Αχώνεσαι, είναι το ίδιο. Τώρα έχεις την άνεση. Πάει. Ωραία. Τέλειωσε να το βγάλω φωτογραφία. Είναι όμορφο με τα κουτάλια μέσα. Εντάξει. Διάστου μια άλλη διακόσμηση παρά έναν ούλον καφέ. Έτοιμο το τυραμισού μας φίλες μου με την όμορφη διακόσμηση του. Και πρέπει να μπει στο ψυγείο. Να μπει στο ψυγείο, να κρυώσει και θα το απολαύσουμε. Θέλει 4-5 ώρες τουλάχιστον να πάρει τη σύσταση της η κρέμα και να το απολαύσουμε. Άρα τώρα είναι μεσημέρι, θα το απολαύσουμε το βράδυ ή αύριο το πρωί, ανάλογα με την όρεξή μας. Ήρθε η ώρα η καλή και η ευλογημένη να απολαύσουμε το τυραμισού μας. Έτσι, μπράβο, φέρε ένα κομμάτι έξω. Το πρώτο κομμάτι, εντάξει. όσο εύκολα είναι να το βγάλω. Πάντα υπάρχει μια δυσκολία στο πρώτο κομμάτι, αλλά... Να βάλω ένα κουτάλι, εγώ θα το φάω, έλα. Μα πρέπει και ωραία να βάλω ένα κουτάλι. Βάλε ό,τι θέλεις. Μπορώ να το βγάλω. Τώρα, να μπορήσω να πιώσω το μπισκότο. Μια χαρά. Βγάλαμε το ωραία. Ναι, ωραία. Μια χαρά. Φίλες και φίλοι, το τυραμισού της Ελίζας δεν έχει ανάγκη από λόγια. Είναι φανταστικό.
Τουρκικά και είναι 3α. Πολλά ωραίο, να. Πάρα πολλά ωραία πάστα. Πάρα πολλά ωραία. Ανεβαστικό όπως λέει. Να είναι πολλά ωραίο. Πάρα πολλά ωραίο. Φίλες μου. Νομίζω ότι είσαι στο καλύτερο ζαχαροπλαστείο. Υγεία. Στην υγεία σου. Και σένα και του κόσμου όλου. Τι ωραίες τρώσεις έχουν γίνει, μπισκότων και κρέμα. Κάντε το φίλες μου, είναι μια απλή συνταγή. Θα σας αρέσει εύκολη. Και θα το κάνετε. Λίγο προσοχή στο χτύπημα της κρέμας, να είναι τόσο πηχτή όσο το έφτιαξε η Λίζα, ούτε περισσότερο ούτε λιγότερο. Δεν θέλει πολύ ώρα. Και τα μπισκότα όχι πολύ βρέξιμο. Όσο σας δείχνει η Λίζα, μια κουταλιά στο καθένα είναι αρκετό. Το κάτι άλλο. Πάρα πολύ ωραίο, να. Μόνο σε καλά ζαχαροπλαστεία τρως τέτοια μπάστα πραγματικά. Είναι πολύ ωραίο. Μοιάζει σαν πάστα. Είναι. Πανεύκολο τυραμισού, μην το φοβηθείτε, κάτε το. Ό,τι κάμω και αρέσει στην οικογένεια μου, το βάζω και σε εσάς να το δοκιμάσετε. Δεν έχει λάθος φίλοι μας. Δεν έχει λάθος. Είναι τέλειο. Τέλειο. Θα φάμε και αύριο. Είναι βράδυ και το βράδυ δεν τρώμε πολύ και ούτε και πάρα πολύ γλυκό για να κοιμηθούμε έτσι ωραία. Αλλά πραγματικά θέλει να φας διπλάσιο από ό,τι έφα. Όμως τον έλεγχο πρέπει να τον έχουμε εμείς. Αν ήταν πρωί ή μεσημέρι θα έτρωγα ακόμα ένα κομμάτι έτσι και πιο μεγάλο. Αλλά τώρα επειδή είναι βράδυ θα περιοριστώ. Έτσι πρέπει. Σιγά. Τόσο ωραίο, μα τόσο ωραίο. Δοκιμάστε το φίλες και φίλοι και θα το διαπιστώσετε. Σας το υπογράφω και με τα δύο χέρια. Δώστε like στο βίντεο να το έχετε, να το φτιάξετε ακριβώς όπως η Ελίζα. Κάντε και μια εγγραφή, ένα κλικ στο εγγραφή, είναι δωρεάν, αν δεν το κάνατε ήδη. Γιατί τελευταίο γνωρίσαμε ένα φίλο που λέει σε κάθε βίντεο σας πατάω like και πατάω και στο εγγραφή. Που σημαίνει στο ένα βίντεο γράφετε και στο άλλο κάποια απεγγραφή και στο επόμενο ξαναγράφετε. Διότι η εγγραφή μία φορά χρειάζεται. Επάντησες μία φορά είναι αρκετή. Σιγά. Προωθήστε το βίντεο να το μάθουν και άλλοι. Αυτή την ωραία συνταγή έτσι όπως τη φτιάχνει η Ελίζα. Γευστικότατο. Πλούσιο. Πραγματικά. Καλή συνέχεια σε όλους φίλες και φίλοι μου. Άντε. Με πολύ αγάπη στις επόμενες συνταγές. Από εμάς για σας.